Αντώνη, ξέρεις, σκέφτηκα να τα αλλάξουμε το ρημάδι γιατί το βαρέθηκα. Κυρίες και κύριοι, νούμερο 1, αθλητική μετάδοση. Ξέρετε, είναι αυτές οι αθλητικές ποδοσφαιρικές μεταδόσεις που συνήθως σας μεταδίδουμε εδώ από το Radio Review, αλλά αυτή τη φορά πραγματικά είναι για το νούμερο 1, γιατί όλα τα γατάκια, όπως συνηθίζουμε να λέμε, σε κάτι Champions League, σε κάτι Eurosport, σε κάτι. Ποια είναι τα αθλητικά αυτά? ESPN που κάνουν, που μεταδίδουν ποδοσφαιρικούς αγώνες. Δηλαδή. Σπυρακόπουλοι, Σπυρόπουλοι, αυτοί. Όλα αυτά τα γατάκια, τα αθλητικά, τα ποδοσφαιρικά γατάκια πρέπει επιτέλους να παίρνουν μαθήματα και είναι φροντιστήριο αυτό που γίνεται. Βάζουμε μαθήματα που και που από τον συγκεκριμένο εκφωνητή που είναι η δικιά μας ανακάλυψη, το πουλέν μας, το ποδοσφαιρικό πουλέν. Εντάξει, έχει ξεφύγει πλέον, γιατί σημασία έχει να είσαι αληθινός στην ποδοσφαιρική μετάδοση. Να βγάζεις την αλήθεια σου. Να επικοινωνείς χωρίς να κρατάς αυτά τα κλισέ και τα στερεότυπα που συνηθίζουν να χρησιμοποιούν στους ποδοσφαιρικούς αγώνες. Αυθορμητισμός. Αυθορμητισμός, ό,τι σου βγαίνει όπως σου βγαίνει. Ποδόσφαιρο είναι άλλο. Νούμερο 1, κυρίες και κύριοι, αυτή είναι μετάδοση. Καμπάνης βγάζει τώρα για τον Παπα-Νικολάου. Ο Παπα-Νικολάου είναι το σου πέναλτι. Είναι πέναλτι αυτό, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν, δεν έδωσε πέναλτι εδώ. Έγινε προσπάθεια και έχουμε τώρα offside και έδωσε πέναλτι στο χέρι αυτό. Αν είναι δυνατόν. Άντε άσε μας μωρέ τώρα. Σοβαρολογεί τώρα ο μαλάκας να πούμε. Άντε γάμι σου μαλάκα, μαλάκα. Καλά καθαρό πέναλτι είναι που χέρι ρε. Χέρι καθαρό να πούμε. Άντε γάμι σου μαλάκα. Το μπούτι χέρι καθαρό. Άντε μαλάκα χειμένος είσαι να πούμε. Μη σου γάμισε. Καθαρό πέναλτι ρε. Κάτσε. Ναι, αυτή είναι μετάδοση, κυρίες και κύριοι. Πότε θα βγει καμιά φορά ο Διακοπιάς να μας μιλήσει έτσι να πούμε. Κάτι κολομεκλειφάτα, κάτι βίφε, να δούμε το offside. Πέσα ρε! Ρεχτά ρε! Οργή λαού να πούμε. Καφετζή μου ετοιμάσου. Έφυγες.